μέσω του δικού τους έτσι ταλέντου προσπαθούν να στηρίξουν τις γυναίκες που αγαπούν πολύ και αυτό είναι ολοφάνερο. Και έχουμε εμείς δύο κυρίες στην παρέα μας. Θέλει να σου τη συστήσω. Ναι. Λοιπόν, έχουμε κοντά μας την Χλόη Πίσα που είναι φυσικά φωτογράφος και την Αθανασία Παπαδοπούλου επίσης φωτογράφος. Δύο από τα κορίτσια εκείνα, από τις γυναίκες που προσπαθούν με το δικό τους τρόπο να αγαπήσουν τις γυναίκες παραπάνω. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Από το Ηράκλειο, από την Κρήτη. Καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα κύριε Κουμαντάκη, καλησπέρα κυρία Σκούρα. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Λοιπόν, μας έχετε εκπλήξει. Δεν περιμέναμε βέβαια και τίποτα λιγότερο από εσάς. Ελπίζουμε ευχάριστα. Εννοείται ευχάριστα. Γιατί αυτό που έλεγα προηγουμένως, θα πρέπει σιγά σιγά να σπάσουν και να καταρρεύσουν κάποια ταμπού και κάποιες προκαταλήψεις. Και επιτέλους η γυναίκα να μιλάει στην Ελλάδα, όπου επιτρέψτε μου να πω και η θέση της μπορεί ακόμα και σε πολλές περιπτώσεις και στην Ελλάδα να είναι εξαιρετικά υποβαθμισμένη και να αποτελεί ένα υποχείριο σε πολλές περιπτώσεις, είτε στον χώρο εργασίας είτε στο σπίτι. Όμως, εσείς έρχεστε με ένα επαναστατικό τρόπο να πείτε ότι η εικόνα αυτή πρέπει να αλλάξει, μεταφορικά και κυριολεκτικά. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Να πω την αλήθεια, όπως αναφέρατε και πριν, το ξεκίνημα έχει γίνει πολλά χρόνια πριν, ξεκινώντας από την Αμερική και την Ευρώπη. Στην Ελλάδα ήρθε φέτος, το 2021. Ξεκίνησε η αποκάλυψη της Μπεκατόρου στον χώρο του αθλητισμού. Προχώρησε μετά με την κυρία Ζέτα Δούκα για το χώρο του θεάτρου, της τέχνης. Και ήταν μια... Είναι η κατάλληλη στιγμή, νομίζω, να τοποθετηθούν όλοι σαν μέρος μιας κοινωνίας, ενός κοινωνικού συνόλου και να πάρουν θέση. Με αυτόν τον τρόπο και εμείς, σαν φωτογράφοι και με την ιδιότητά μας, δηλαδή, τη φωτογραφική, αποφασίσαμε όχι απλά να πάρουμε θέση, αλλά να κάνουμε και κάτι για να βοηθήσουμε τα θύματα της βίας. Δεν μ' αρέσει η λέξη θύμα, αλλά... Θα τη χρησιμοποιήσουμε τώρα για αυτό το σκοπό. Αποφασίσαμε λοιπόν να στηρίξουμε το Κέντρο Διωτήμα, το Κέντρο Γυναικείων Μελετών και Ερευνών. Αν θέλετε για το επόμενο βήμα, το επόμενο βήμα είναι όταν κάποιος ομολογεί το ότι έχει πέσει θύμα, τι γίνεται μετά. Μετά η στήριξή μας με τον τρόπο που την κάνουμε είναι στο να δεχτούν τα θύματα μία υποστήριξη νομική και ψυχολογική. Κυρία Παπαδοπούλου, υπήρχε κάποια συγκεκριμένη έμπνευση πίσω από την εκάστοτε φωτογραφία και με ποιο κριτήριο επιλέξατε η κάθε μια σας την τελική φωτογραφία? Γιατί υποθέτω τραβήξατε πολλές διαφορετικές. Θα σας πω ακριβώς τι συμβαίνει. Καταρχήν ήταν ανάγκη. Ήταν ανάγκη να πάρουμε θέση. Πρέπει η κοινωνία να σταματήσει να ανακυκλώνει σε συζητήσεις και πρέπει, κατά τη γνώμη μας, να παίρνει θέση σε ό,τι συμβαίνει. Οι φωτογραφίες, για να διασφαλίσουμε το γεγονός ότι δεν πρόκειται για προσωπική προβολή, επιλέξαμε να είναι φωτογραφίες από παλαιότερες δημοσιεύσεις, ενταγμένες σε εκθέσεις, σε φωτογραφικά βιβλία, ακριβώς για να περιορίσουμε, ας πούμε, κάποιος θα μπορούσε να σκεφτεί ίσως να θέλουν να προβάλλουν τον εαυτό τους, βρήκαν την ευκαιρία μέσα από αυτό. Δεν είναι καθόλου έτσι. Είναι εικόνες που έχουν δημοσιευθεί σε ηλεκτρονικά μέσα, σε εκθέσεις και σε φωτογραφικά βιβλία. Αυτή ήταν έγινε η επιλογή των εικόνων που φιλοξενούνται στην πλατφόρμα. Θα μας μιλήσετε λίγο για τα δικά σας κλικ, πιο συγκεκριμένα, να μας πείτε ποια ήταν η δική σας φωτογραφία και από αυτές που βλέπουμε, γιατί όση ώρα εμείς συνομιλούμε παρακολουθούμε και κάποια κλικ τα οποία αποτελούν όλη αυτή την προσπάθεια την οποία θέλετε εσείς να δώσετε προς τα έξω και να περάσετε πολλά μηνύματα κατά της έμφυλης βίας και της κατάχρησης εξουσίας. Θα σας πω, τα κλικ δεν είναι τωρινά, δεν γίνανε με σκοπό αυτό. Okay. Εντάξει, είναι, όπως σας εξήγησα, είναι εικόνες που έχουν φιλοξενηθεί σε παλαιότερα project. Τι με ρωτήσατε γιατί χάθηκα? Δικά σας project, λέω δικά σας κλικ. Αυτό, ναι. Θέλω να σας πω ότι
τα δικά σας κλικ τα οποία περιλαμβάνονται σε αυτή την προσπάθεια. Ποια είναι? Εμείς βλέπουμε κάποια, με το γρασίδι, με το γυαλί, βλέπουμε το μπουκάλι που... Το δικό μου, ας πούμε, είναι το κρεβάτι με τα ξέστρωτα σεντόνια και το... Ναι. Το δικό μου είναι το γρασίδι με το γυαλί. Μπράβο. Σωστά το εντόπισες, λοιπόν. Ωραία. Όλες οι συνάδελφοι έδωσαν εξαιρετικές εικόνες. Νομίζω βέβαια ότι έχει και την αξία του να μας δώσετε και περισσότερες πληροφορίες όσον αφορά το πώς μπορεί κάποιος να στηρίξει το φωτογραφικό σου αυτό εγχείρημα, πόσο αντίτυπα έχει κάθε φωτογραφία, πόσο κοστολογείται και πού μπορεί ο κάθε ενδιαφερόμενος να τα βρει. Όποιο από τις δυο σας θέλει. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε 21 φωτογράφοι. Διαθέτουμε από ένα έργο η κάθε μία σε 21 αντίτυπα. Η τιμή είναι περιορισμένα κάθε... δηλαδή. Ναι, είναι περιορισμένα, είναι αριθμημένα και υπογεγραμμένα. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος τηλεθεατής που θέλει να κάνει την αγορά του, τη δωρεά, γιατί πρόκειται για δωρεά, διότι τα χρήματα πάνε απευθείας στη Διοδήμα. Δεν έχουμε καμία εμπλοκή με το οικονομικό κομμάτι αυτής της κίνησης, αυτής της δράσης. Όποιος κάνει λοιπόν τη δωρεά, θα έχει στην κατοχή του μετά από κάποιες μέρες ένα υπογεγραμμένο και αριθμημένο έργο. Η πλατφόρμα είναι το wechangethepicture.com. Είναι πάρα πολύ εύχριστο. Μπαίνει κανείς μέσα, κάνει donate, βλέπει τους καλλιτέχνες, μπορεί να επιλέξει και πάνω εύκολο. Από ένα έργο. Ωραία. Ναι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και κάνει την δωρεά του και αυτό ήταν. Η κάθε δωρεά, ή μάλλον αν θέλετε το κόστος κάθε φωτογραφίας, είναι στα 20 ευρώ. Είναι ένα μικρό ποσό για ένα πάρα πολύ καλό σκοπό και να τονίσουμε εδώ ότι παίρνει πίσω ο δωρητής, παίρνει πίσω και ένα καλλιτεχνικό έργο με αυτά τα χρήματα. Σωστό. Το όφελος δηλαδή για αυτόν που θα προσφερθεί να κάνει δωρεά είναι διπλό. Και γιατί θα έχει στην κατοχή του ένα έργο, αλλά και γιατί θα βοηθήσει αυτόν τον πολύ σπουδαίο σκοπό. Και θα πρέπει εδώ πέρα να πούμε 2-3 πραγματάκια σε σχέση με το πώς αντιλαμβάνεται η κοινωνία μας, πώς ζούμε τον τελευταίο χρόνο και πώς ζούμε και μετά από αυτές τις αποκαλύψεις. Αν κανείς προσπαθήσει να συναισθανθεί αυτούς τους ανθρώπους, τους ευάλωτους ανθρώπους, που στο μεγαλύτερο ποσοστό τους είναι μεν γυναίκες, αλλά υπάρχει και υπάρχουν τα παιδιά, υπάρχει η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, υπάρχει ένας πληθυσμός εκεί πέρα κάτω που δέχεται βία καθημερινά, είτε στον εργασιακό χώρο, είτε στον οικογενειακό χώρο, και θα πρέπει σε αυτή την κατάσταση της πανδημίας ας φανταστούμε να μπούμε στα παπούτσια αυτών των ανθρώπων για λίγο, το ότι είναι υποχρεωμένοι μέσα σε αυτή τη συνθήκη να επιστρέφουν καθημερινά σε τέτοια περιβάλλοντα που είναι εκφοβιστικά. Δηλαδή φοβόμαστε λόγω της πανδημίας για το πώς θα επιβιώσουμε από αυτό. Και φανταστείτε λοιπόν να επιστρέφεις καθημερινά σε ένα περιβάλλον που σε κακοποιεί με κάθε αφορμή. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω, επειδή έχει βαθύτερο νόημα όλο αυτό, ναι μεν μπορούμε να προχωρήσουμε στην αγορά παύλα δωρεά, όπως είπαν προηγουμένως και οι συνομιλήτριές μας των έργων αυτών, αλλά εγώ θέλω να μείνω στο πιο ουσιαστικό κομμάτι της υπόθεσης, γιατί τόσο καιρό ακούμε διάφορα που συνέβαιναν πίσω από κλειστές πόρτες, οι περισσότερες γυναίκες έβαζαν τα προβλήματα κάτω από το χαλάκι. Δεν ξέρω στο δικό σας μυαλό τελικά ποιες είναι εκείνες οι περιπτώσεις, εκείνες οι εικόνες που σας οδηγούν να προωθήσετε ακόμα περισσότερο την προσπάθειά σας προς τα έξω και να βοηθήσουμε όλοι εμείς. Δηλαδή όταν θα μιλήσουμε για έμφυλη βία στο μυαλό των δύο καλλιτέχνητων που έχουμε εμείς κοντά μας σήμερα, ποιες είναι οι εικόνες ή τα παραδείγματα που λαμβάνουν από την καθημερινή ζωή? Από μία γειτόνισσα, από μία συνάδελφο ενδεχομένως. Από τις ίδιες. Πιστεύω ότι άσχετα με προσωπικά βιώματα, που μπορεί και να μην μας έχει τύχει προσωπικά, είναι αυτό που θεωρώ πιο σημαντικό, ότι ανήκουμε σε μία κοινωνία η οποία φέτος, το 2021, και το ξαναλέω γιατί το 21 είναι ένας αριθμός που μας ακολουθεί, που μας ακολουθεί και για την δράση. Έτσι. Φτάσαμε να κάνουμε ανοιχτό διάλογο για ένα πρόβλημα αυτής της κοινωνίας. Άσχετα λοιπόν αν εγώ το έχω βιώσει, αν το έχει βιώσει κάποιος δίπλα μου, από τη στιγμή που έχει υποθεί, από τη στιγμή που είναι ένα πρόβλημα,
οφείλουμε να σταθούμε απέναντι και να ανοίξουμε το διάλογο, να το λύσουμε ή να βρούμε καινούριους όρους ώστε να το αποφύγουμε. Για παράδειγμα, είδα πρόσφατα ότι προτείνανε και το Σωματείο Ηθοποιών ότι πλέον οι οντισιών, ας πούμε, δεν θα γίνονται κατά μόνας. Θα γίνονται στον χώρο του θεάτρου και με παρουσία πολλών ατόμων. Είναι ένας τρόπος να αποφύγουμε κάποια πράγματα, κάποια προβλήματα που έχουν παρατηρηθεί. Και θεσμικά επίσης. Θα πρέπει η πολιτεία να ξανακοιτάξει όλο αυτό το ζήτημα. Θεωρούμε ότι αυτή η στιγμή μπορεί να είναι τραγικά δύσκολη, κυρίως για αυτούς που είναι αναγκασμένοι να μιλήσουν πια, αλλά είναι και μια τεράστια ευκαιρία και για την κοινωνία και για την πολιτεία. Θα πρέπει να ξαναπιάσουμε από την αρχή το νήμα, θα πρέπει αυτή η εικόνα να αλλάξει, είναι επιτακτική ανάγκη να αλλάξει. Δεν μπορούμε στο 2021 να έχουμε ανθρώπους που να βιώνουν αυτές τις καταστάσεις και να αισθάνονται ανυπεράσπιστοι. Ανυπεράσπιστοι και από την κοινωνία, διότι πολλές φορές και κοφεύει και δεν βλέπει, και από την πολιτεία, γιατί τα πλαίσια, τα θεσμικά πρέπει να αναθεωρηθούν. Πρόσφατα ένας νόμος στη Γαλλία άνοιξε σε σχέση με τους βιασμούς, ότι η τελευταία ας πούμε, καταγγελία συμπαρασύρει και αυτές που έχουν παραγραφεί. Αυτό είναι ένα πολύ θετικό βήμα. Θα πρέπει να κάνει και η δική μας πολιτεία και η δική μας κοινωνία βήματα για να εξαλειφθεί αυτό το φαινόμενο. Είστε και έτσι ένα τρανό παράδειγμα της φράσης «γυναίκες ενωμένες, ποτέ ηττημένες». Και η ενέργεια αυτή έχει ξεκινήσει ήδη από 21 Φεβρουαρίου και θα λήξει στις 13 Μαρτίου. Να υποθέσω ότι έχουμε ξεπουλήσει τις φωτογραφίες. Έχουμε λίγο δρόμο ακόμα και χρειαζόμαστε τη βοήθεια όλων σας. Μπορείτε να απευθυνθείτε στο κοινό μας. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Στο κοινό σας, θέλω να σας πω καταρχήν ότι ο λόγος που βρισκόμαστε και στο κανάλι σας και στην εκπομπή σας είναι και γυναίκες φωτογράφοι από την Κρήτη. Και η κυρία Καρκανάκη, αν δεν κάνω λάθος. Η κυρία Φουλάκη, η κυρία Καρκανάκη, η Έλενα Δικαιοσία. Μπράβο. Καταρχήν με το νησί σας μας συνδέουν πολλά πράγματα, πολλοί άνθρωποι. Έχουμε εμείς οι δύο προσωπικά επισκεφτεί το νησί πολλές φορές και φωτογραφικά. Μας έχει δώσει την ευκαιρία η ΕΦΕΚ που βρίσκεται στο Ηράκλειο με τον Πολυχρόνη Νικηφοράκη. Η Κρήτη έχει πολύ ωραία μέρη, πολύ ωραίους ανθρώπους και πολύ καλούς φωτογράφους. Το επιβεβαιώνουμε και εμείς. Χαμογέλασαν οι οπερατέρ μας. Παράλληλα είμαστε, με συγχωρείτε, παράλληλα όλα αυτά τα χρόνια εντασσόμαστε εμείς οι δύο πάλι στο project της κυρίας Κουλάκη, στο Greta Photo Experience. Έχουμε ισχυρούς δεσμούς με το νησί. Οπότε βρισκόμαστε έτσι καλεσμένοι σας και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό και για τη συμμετοχή γυναικών φωτογράφων από την Κρήτη. Θα θέλαμε λίγο χρόνο να αναφέρουμε και όλα τα ονόματα. Παρακαλούμε, βεβαίως, βεβαίως. Ναι, ωραία. Αθανασία Παπαδοπούλου, Αλεξάνδρα Ρίμπα, Αλεξία Πρασά, Αρέτα Περιστέρη, Άρτεμις Πυρπίλη, Έλενα Ντιγκιώσια, Ελένη Παπαϊωάννου, Καλλιόπη Πασιά, Κάρμεν Πολυδόρου, Κορνηλία Σιδηρά, Λία Ναλμπαντίδου, Λίλη Ζουμπούλη, Μαγδαληνή Μπαρδάκα, Μαγδαληνή Κούτη, Μαρία Καρκανάκη, Μαρία Χουλάκη, Όλγα Δέικου, Σοφία Τολίκα, Στεφανία Ορφανίδου, Τάνια Καμίδου, Χλόη Πίσα, Νιουμιούσα. Επίσης, να ευχαριστήσουμε, γιατί από όλη αυτή τη δράση που κάποιος μπορεί να επισκεφτεί την πλατφόρμα και να δει έτοιμα στημένα πράγματα, έχουν δουλέψει και άλλοι άνθρωποι. Αφιλοκερδός και καθαρά με πίστη σε αυτό που πάμε να κάνουμε. Ο Γιώργος Τριανταφυλάκος που μας έκανε το λόγο μας. Η Βικτόρια Σοφιανού που επιμελήθηκε τα δημιουργικά στις φωτογραφίες και η Τατιάνα Κωσιδιού για μεταφράσεις και animation που έρχονται. Μάλιστα. Στην πορεία. Μπράβο. Εγώ αυτό που εύχομαι είναι μετά από πολλά χρόνια στα βιβλία της ιστορίας, κινήσεις σαν αυτές τις δικές σας και όλων εκείνων των ανθρώπων που τελικά κατάφεραν να μιλήσουν, να ανοίξουν το στόμα τους, αλλάζοντας τη ροή της κοινωνίας της χώρας μας. Εύχομαι να τα συναντήσουμε αυτά τα ονόματα. 21 γυναίκες οι οποίες από το δικό τους μετερίζει το καλλιτεχνικό προσπαθούν να αλλάξουν αυτή την κοινωνία. Εν έτη 2021, ναι, αργήσαμε, όμως ποτέ δεν είναι αργά. Εδώ είμαστε. Ποτέ δεν είναι αργά. Η εικόνα δεν αλλάζει. Θα ήθελα να πω εδώ ότι οι γυναίκες, ότι αυτό το ενδιαφέρον για αυτά τα ζητήματα
από τις γυναίκες της τέχνης δεν είναι τωρινό και ούτε με αφορμή. Είναι γενικότερες ανησυχίες. Μπράβο, έχετε δίκιο. Διαχρονικά πολλές γυναίκες στην τέχνη έχουν ασχοληθεί με αυτά τα ζητήματα, τα έχουν θίξει μέσα από τα έργα τους, αλλά δεν είναι αρκετό πια. Έτσι. Πρέπει να μιλήσουμε και να πάρουμε θέση. Πρέπει να μιλήσουμε, πρέπει να κάνουμε το δικό μας αγώνα. Το 21, αλληλέγγυοι, το 21 ούτως ή άλλως μας θυμίζει αγώνες και επαναστάσεις. Θα τις μεταφέρουμε στο σήμερα, αλλάζοντας εμείς οι ίδιοι την κοινωνία. Θέλουμε απλά συνοδοιπόρο το κράτος, το είπατε προηγουμένως και εσείς, αλλά πολιτεία. Και τη δικαιοσύνη, την πολιτεία, προκειμένου να ακολουθήσουμε το παράδειγμα της γαλλικής δικαιοσύνης με αυτά που είπατε προηγουμένως. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη. Και εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς είμαστε εδώ. Μην αγχώνεστε, εμείς είμαστε εδώ. Για τον χρόνο και για την πρόσκληση. Και εμείς, πολύ. Γεια σας, καλό μεσημέρι.